η εορτή της εικόνας της Θεοτόκου του Κουμπιατίτς. Η εικόνα Κουμπιατίτς της μητέρας του Θεού εμφανίστηκε το έτος 1180 κοντά στο χωριό Κουμπιατίτς, στην περιοχή της πρώην περιφέρειας Πίνσκ, της διακυβέρνησης του Μίνσκ. Η εικόνα βρέθηκε στο δάσος πάνω σε ένα δέντρο από την αγρότισσα Άννα Βοσκή. Η εικόνα με τη μορφή σταυρού έλαμπε με ένα ασυνήθιστο φως. Στο σημείο της θαυματουργής εμφάνισης της εικόνας, αγρότες έκτισαν μια εκκλησία στο όνομα της Υπεραγίας Θεοτόκου και τοποθέτησαν την εικόνα μέσα σε αυτήν. Μετά από μερικά χρόνια οι Τάταροι έκαψαν την εκκλησία. Η εικόνα βρέθηκε για δεύτερη φορά μετά από πολλά χρόνια από έναν περιηγητή ονόματι Ιωακίμ. Οι χωρικοί μετέφεραν τη σταυροειδή εικόνα στην εκκλησία του χωριού. Ο Ιωακίμ παρέμεινε στην εκκλησία ως υπάλληλος της εκκλησίας με το θέλημα του Θεού. Στις αρχές του 17ου αιώνα χτίστηκε το μοναστήρι Κουμπιατίτς δίπλα στην εκκλησία, την οποία κατέλαβαν οι Ρωμαϊκοθετικοί στα τέλη του αιώνα και αργότερα οι Ουνίτες, μοναχοί Ορθόδοξοι. Όταν εγκατέλειψαν το μοναστήρι, πήραν μαζί τους την ιερή εικόνα της Θεοτόκου Κουμπιατίτς. Μετέφεραν τη θαυματουργή εικόνα στον καθεδρικό ναό της Σοφίας του Κιέβου. Η εικόνα Κουμπιατίτς είναι ένας μικρός χάλκινος σταυρός. Στη μία πλευρά του σταυρού εικονίζεται η μητέρα του Θεού με το προαιώνιο βρέφος και στην άλλη πλευρά η σταύρωση.